Ήταν μια ήσυχη μέρα, από εκείνες που δεν περιμένεις τίποτα να αλλάξει. Μπαίνεις στο λεωφορείο, πιάνεσαι από τη χειρολαβή και τότε μια περίεργη κίνηση. Ο χώρος γύρω σου σαν να λυγίζει, ο ορίζοντας σαν να γυρίζει μισή στροφή. Εσύ σαν να χάνεις το πάτωμα κάτω από τα πόδια σου. Για μια στιγμή λες είναι απλή ζαλάδα, μια πτώση πίεσης, ένα άδειο στομάχι. Αλλά αυτό κρατάει λίγο παραπάνω και αυτό το σαν να γυρίζουν όλα γύρω μου έχει κάτι πιο βαθύ. Σύμφωνα με νευρωτολογική έρευνα του 2023, ένα μεγάλο ποσοστό ανθρώπων, περίπου 36%, μπερδεύει τον ήλιγκο με τη ζάλη. Κι όμως, πρόκειται για δύο εντελώς διαφορετικούς μηχανισμούς. Σε αυτό το βίντεο θα μάθεις ποια είναι τα πραγματικά συμπτώματα του ήλιγκου, γιατί μπερδεύει τόσο εύκολα το σώμα και κυρίως πότε πρέπει να δώσεις προσοχή. Μείνε μέχρι το τέλος. Σε λίγο θα μιλήσουμε για το νούμερο 1 λάθος που κάνουν σχεδόν όλοι όταν νιώσουν την πρώτη κρίση. Τι πραγματικά συμβαίνει όταν νιώθεις ήλιγκο? Ο ήλιγκος δεν είναι ένα αίσθημα. Είναι μια ψευδαίσθηση κίνησης. Το σώμα σου νομίζει ότι περιστρέφεσαι, ότι πέφτεις ή ότι όλα γύρω σου κινούνται, ενώ στην πραγματικότητα είσαι ακίνητος. Για να το καταλάβεις καλύτερα, φαντάσου ένα παλιό παιδικό παιχνίδι, μια υδρόγειο σφαίρα που την περιστρέφεις και ξαφνικά τη σταματάς με το χέρι. Η επιφάνειά της σταματά, αλλά στο μυαλό σου μένει μια αίσθηση ότι συνεχίζει να κινείται. Αυτό συμβαίνει μέσα σου όταν οι μηχανισμοί ισορροπίας μπερδευτούν. Σύμφωνα με σύγχρονες μελέτες από το Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ, ξεκινά συχνότερα από το εσωτερικό αυτί, εκεί όπου υπάρχουν μικροί κρίσταλλοι ασβεστίου. Αυτοί οι κρίσταλλοι, σαν μικροσκοπικά χαλικάκια, ενδέχεται να μετακινηθούν από τη θέση τους. Και τότε, ο εγκέφαλος λαμβάνει σήματα που δεν ταιριάζουν με αυτό που βλέπουν τα μάτια. Αυτή η σύγκρουση πληροφοριών δημιουργεί ένα ανεξέλεγκτο χάος. Γι' αυτό και ο ήλιγκος κάνει πολλούς ανθρώπους να κρατιούνται από τείχους, να κλείνουν τα μάτια, να προσπαθούν να κρατήσουν τον κόσμο ακίνητο. Και κάπου εδώ έρχεται το πρώτο μεγάλο ερώτημα. Πώς ξεχωρίζει κανείς τον ήλιγκο από τη ζάλη? Μείνε μαζί μου. Τώρα μπαίνουμε στο σημείο που οι περισσότεροι μπερδεύονται. Ήλιγκος ή ζάλη? Γιατί την πατάμε τόσο εύκολα? Η απλή ζάλη μοιάζει με μια ελαφρότητα, σαν να άδειασαν τα πόδια. Συχνά σχετίζεται με αφυδάτωση, χαμηλή πίεση, χαμηλό σάκχαρο, άγχος ή πολύωρη ορθοστασία. Αντίθετα, ο ήλιγκος έχει μια ξεκάθαρη υπογραφή. Νιώθεις ότι ο χώρος γυρίζει ή εσύ περιστρέφεσαι. Υπάρχει ένα αίσθημα έλξης προς μια κατεύθυνση. Μπορεί να υπάρχει ναυτία, εμετός, εφίδρωση. Η κρίση κρατάει δευτερόλεπτα, αλλά μπορεί να επαναληφθεί ξαφνικά. Κάποιοι το περιγράφουν σαν να μπαίνει το σώμα σε ένα ασανσέρ που ανεβαίνει γρήγορα. Άλλοι σαν να βρίσκονται πάνω σε καράβι που κάνει απότομη στροφή. Οι νευρολόγοι το αποκαλούν ψευδαίσθηση κυκλικής κίνησης. Ένας όρος που εξηγεί πολύ απλά ότι ο εγκέφαλος λαμβάνει λάθος σήματα από το σύστημα ισορροπίας. Ερώτηση που κρατάει το ενδιαφέρον. Γιατί όμως μερικοί άνθρωποι το παθαίνουν ξαφνικά, χωρίς προειδοποίηση? Οι έρευνες δείχνουν ότι ακόμη και μικρές κινήσεις του κεφαλιού, όπως όταν σκύβεις να δέσεις τα κορδόνια, μπορούν να ανακινήσουν τους κρυστάλλους στο αυτί. Το σώμα σου θυμάται κάθε τέτοια στιγμή, γι' αυτό πολλοί έχουν φοβία να ξανασκύψουν μετά από μια κρίση. Και κάπου εδώ έρχεται το πιο παρεξηγημένο σημείο, τα παράξενα συμπτώματα που πολλοί δεν αναγνωρίζουν. Πέρα από το κλασικό όλα γυρίζουν, υπάρχουν συμπτώματα που συχνά περνούν απαρατήρητα. Ένα μικρό τίναγμα όταν αλλάζεις πλευρό στο κρεβάτι. Μια στιγμιαία θόλωση της όρασης. Ένα βουητό στο αυτί. Μια αίσθηση ότι κάποιος τραβάει το σώμα σου από τη μία πλευρά. Δυσκολία να περπατήσεις σε ευθεία γραμμή. Αυτά είναι μικρά αλλά χαρακτηριστικά σημάδια ότι το σύστημα ισορροπίας δεν συγχρονίζεται. Σύμφωνα με οτορινολαρυγκολόγους της κλινικής Mayo, ο εγκέφαλος προσπαθεί απεγνωσμένα να διορθώσει την ασυμφωνία ανάμεσα σε μάτια, αυτιά και αισθητήρες κίνησης στους μυς. Αυτή η προσπάθεια επανεκκίνησης
δημιουργεί περίεργες αισθήσεις που μοιάζουν με άγχος ή υπόταση. Και γι' αυτό πολλοί άνθρωποι νιώθουν ότι θα λιποθυμήσουν. Στην πραγματικότητα δεν πρόκειται για λιποθυμική τάση, είναι η αίσθηση από προσανατολισμού. Αλλά εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Πότε ο ήλιγκος γίνεται πραγματικά ανησυχητικός? Οι στιγμές που ο ήλιγκος δεν είναι αθώος. Υπάρχουν φορές που ο ήλιγκος είναι απλά ένας μηχανικός ερεθισμός του εσωτερικού αυτιού. Και υπάρχουν φορές που είναι καμπανάκι. Πότε λοιπόν πρέπει να προσέξεις περισσότερο? Όταν ο ήλιγκος εμφανίζεται ξαφνικά, χωρίς καμία κίνηση του κεφαλιού. Όταν συνοδεύεται από μούδιασμα στο πρόσωπο ή στα άκρα. Όταν δυσκολεύεσαι να μιλήσεις καθαρά. Όταν βλέπεις διπλά σαν να χωρίζεται η εικόνα. Όταν δεν μπορείς να σταθείς ούτε καθιστός. Όταν υπάρχει έντονος, ασυνήθιστος πονοκέφαλος. Αυτά τα σημάδια δείχνουν ότι η πηγή του προβλήματος ίσως να μην είναι το αυτί, αλλά ο εγκέφαλος. Και τότε η αναμονή δεν βοηθά. Οι νευρολόγοι λένε ότι σε τέτοιες περιπτώσεις η γρήγορη αξιολόγηση είναι απαραίτητη. Νέο σημείο αγωνίας. Γιατί μερικές κρίσεις εμφανίζονται μέσα στη νύχτα. Αυτό συμβαίνει επειδή στον ύπνο οι κρίσταλοι του αυτιού μένουν ακίνητοι. Όταν αλλάζεις πλευρό απότομα, μετακινούνται σαν μικρά βότσαλα μέσα σε νερό. Ο εγκέφαλος χρειάζεται λίγα δευτερόλεπτα για να προσαρμοστεί. Και σε αυτό το διάστημα δημιουργείται η αίσθηση περιστροφής. Το παράδοξο είναι ότι πολλοί άνθρωποι σηκώνονται πανικόβλητοι. Κι όμως αυτό είναι το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις. Σε λίγο θα δούμε γιατί. Πώς λειτουργεί ο αισθητήρας ισορροπίας μέσα σου? Για να καταλάβουμε γιατί κάποιος βιώνει ήλιγκο, χρειάζεται μια μικρή εικόνα από το εσωτερικό σύστημα ισορροπίας. Μέσα στο αυτί υπάρχουν 3 μικροσκοπικοί σωλήνες, σαν 3 καμπύλες γέφυρες με υγρό. Το κάθε σου βήμα, η κάθε κίνηση του κεφαλιού δημιουργεί μια μικρή ροή μέσα σε αυτές τις γέφυρες. Ο εγκέφαλος συλλέγει αυτές τις πληροφορίες και τις συνδυάζει με όσα βλέπουν τα μάτια. Όταν όμως οι κρίσταλοι που μοιάζουν με αλάτι μετακινηθούν σε λάθος σημείο, η κάμερα ισορροπίας σου δίνει ψεύτικη εικόνα. Σαν να κρατάς μια κάμερα που τρεμοπαίζει ενώ εσύ είσαι ακίνητος. Σύμφωνα με ειδικούς της κλινικής Mayo, αυτή η ασυμφωνία δημιουργεί μία από τις πιο ισχυρές αισθήσεις από προσανατολισμού που μπορεί να ζήσει άνθρωπος χωρίς να κινδυνεύει άμεσα η ζωή του. Ερώτηση που κρατάει το ενδιαφέρον. Γιατί όμως σε μερικούς ανθρώπους ο ήλιγκος κρατάει λίγα δευτερόλεπτα και σε άλλους επανέρχεται επί ημέρες? Η απάντηση είναι απλή αλλά καθοριστική. Εξαρτάται από το πόσο γρήγορα ο εγκέφαλος επαναπροσαρμόζεται. Μερικοί άνθρωποι έχουν πιο ευαίσθητους αισθητήρες ισορροπίας. Άλλοι αναρρώνουν αργά λόγω αφυδάτωσης, άγχους ή υπερκόπωσης. Η ισορροπία δεν είναι μηχανή. Είναι μουσικό όργανο. Αν ένα κομμάτι του ξεκουρδιστεί, αργεί να επανέλθει. Τι πραγματικά βοηθά όταν ξεκινήσει η κρίση? Εδώ φτάνουμε στο σημείο που ο περισσότερος κόσμος ψάχνει απαντήσεις. Τι μπορείς να κάνεις στα πρώτα δευτερόλεπτα για να μειώσεις την ένταση του ηλίγκου με ασφάλεια? Πρώτον, μην σηκωθείς απότομα. Το σώμα εκείνη τη στιγμή ψάχνει ισορροπία. Αν σηκωθείς γρήγορα, η σύγκρουση σημάτων γίνεται πιο έντονη και η περιστροφή δυναμώνει. Δεύτερον, κράτα το βλέμμα σου σε ένα σταθερό σημείο. Όπως κάνουν οι χορευτές όταν γυρίζουν γύρω από τον εαυτό τους. Ένα στίχος, μια γωνία, κάτι που δεν κινείται. Αυτό δίνει στον εγκέφαλο μια άγκυρα. Τρίτον, αν είσαι εξαπλωμένος, γύρνα αργά προς την πλευρά που σε ζαλίζει λιγότερο. Μικρές, ελεγχόμενες κινήσεις, όχι απότομες. Τέταρτον, πιες λίγο νερό όταν ηρέμησε το σώμα. Η αφυδάτωση μπορεί να ενισχύσει κάθε μορφή ζάλης ή ηλίγκου. Πέμπτον, απόφυγε το κινητό και την τηλεόραση εκείνη την ώρα. Οι γρήγορες εικόνες μπερδεύουν ακόμη περισσότερο την κάμερα του εσωτερικού αυτιού.
Και εδώ έρχεται η στιγμή που πολλοί περιμένουν. Το νούμερο 1 λάθος που κάνουν όλοι. Όταν αρχίζει ο ήλιγκος, οι περισσότεροι άνθρωποι κάνουν το εξής. Προσπαθούν να σταθούν όρθιοι για να τον ξεπεράσουν. Αυτό όμως επιδεινώνει την κρίση. Ο εγκέφαλος δέχεται σήματα που δεν ταιριάζουν με την πραγματική κίνηση. Το σώμα γίνεται ακόμη πιο ασταθές και σε πολλούς αυτό οδηγεί σε πτώσεις. Σύμφωνα με μελέτες του 2023, οι πτώσεις λόγω απότομης ορθοστασίας σε κρίση ηλίγκου είναι ιδιαίτερα συχνές σε ανθρώπους άνω των 60 ετών. Το σωστό δεν είναι να σταθείς, το σωστό είναι να σταθεροποιηθείς. Να κρατήσεις το κεφάλι σε μια σταθερή θέση. Να δώσεις στον εγκέφαλο λίγα δευτερόλεπτα να διαβάσει ξανά τον χώρο. Και κάπως έτσι η κρίση μειώνεται. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Οι κρίσεις ηλίγκου αφήνουν πίσω τους φόβο. Και όταν ο φόβος εγκατασταθεί, ο εγκέφαλος γίνεται ακόμη πιο ευαίσθητος σε μελλοντικά επεισόδια. Γι' αυτό, πολλοί άνθρωποι φοβούνται να σκύψουν, να βρεθούν σε ανελκυστήρα, να ξαπλώσουν απότομα. Το σώμα θυμάται. Μικρά πρακτικά βήματα που υποστηρίζουν την ισορροπία χωρίς να υπόσχονται θεραπεία, αλλά με βάση επιστημονικά δεδομένα, κάποια ήπια βήματα μπορούν να βοηθήσουν το νευρικό σύστημα να γίνει πιο σταθερό. Όπως επαρκής ενυδάτωση μέσα στη μέρα, ήπιες ασκήσεις ισορροπίας όπως περπάτημα σε ευθεία, αργές ελεγχόμενες κινήσεις του κεφαλιού, ύπνος σε ελαφρώς ανυψωμένη θέση για μερικές νύχτες, αποφυγή πολλής καφεΐνης σε περιόδους έξαρσης. Αυτές οι μικρές συνήθειες βοηθούν τον εγκέφαλο να ξανακουρδίσει το σύστημα ισορροπίας. Και τώρα πλησιάζουμε στο τέλος. Ήρθε η στιγμή να ενώσουμε όλες τις πληροφορίες. Ο ήλιγκος δεν είναι απλή ζάλη. Δεν είναι λίγη κούραση. Είναι ένα σφάλμα του συστήματος ισορροπίας, μια ψευδαίσθηση κίνησης που μπορεί να τρομάξει και τον πιο ήρεμο άνθρωπο. Τα βασικά του συμπτώματα. Αίσθηση περιστροφής. Ναυτία. Έλξη του σώματος προς μια πλευρά. Δυσκολία στην όραση. Αστάθεια στο περπάτημα. Η ζάλη, αντίθετα, μοιάζει περισσότερο με ελαφρό κεφάλι, χωρίς την αίσθηση κίνησης γύρω σου. Η διαφορά είναι κρίσιμη. Γιατί η σωστή αντίδραση σώζει από πτώσεις, φόβο και λάθος αποφάσεις. Ο ήλιγκος μπορεί να σε σταματήσει για λίγα δευτερόλεπτα, αλλά δεν χρειάζεται να σου κλέψει την καθημερινότητα. Όσο περισσότερο καταλαβαίνεις τι συμβαίνει μέσα σου, τόσο πιο ήρεμα μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Και η γνώση αυτή, όπως είδες, δεν είναι τρομακτική, είναι δύναμη, είναι φως. Αν αυτό το βίντεο του «Η Φωνή της Υγείας» σου έδωσε αξία, κάνε μια εγγραφή, πάτα ένα like και γράψε μου κάτω στα σχόλια. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι απλό. Εσύ, έχεις ζήσει ποτέ κρίση ηλίγκου? Πώς την περιέγραψες στο γιατρό ή στους δικούς σου? Και θυμήσου, αυτό το βίντεο είναι καθαρά ενημερωτικό και δεν αντικαθιστά τη συμβουλή του γιατρού σου.